Για πες τι κάνουμε ρε φίλε. Τίποτα ρε, δεν ξέρω. Πρώτη φορά χρησιμοποιώ αυτά τα εργαλεία. Προσπαθούμε να βγάλουμε το ντεπόζιτο. Γιατί έκανε μια βλακεία εδώ μικρός. Όπως τράβηξε τα κλειδιά, έφυγε το τηλεκοντρόλ της πόρτας μέσα στο φίλτρο. Είναι εδώ. Μέσα. Οπότε πρέπει να φύγει όλο. Για να πιάσουμε το βιντεοράκι. Σωστός. Εδώ τα αδερφάκια τι λένε πίσω. Τι να το κάνουμε πρώτο στο δικό σου μηχανάκι. Να δούμε άμα δεν σπάσεις τίποτα. Ρε φίλε, καλά το λύνεις. Το πώς θα το δέσεις είναι το θέμα. Το έχεις. Ω, καλά, εντάξει. Έλα, καλησπέρα. Τι έβαθε εδώ τώρα. Και όλα αυτά επειδή έκανες βλακεία και έριξες το τέτοιο μέσα ρε φίλε. Πώς λέγεται. Το έτσι, ξέρεις. Για να δω, να σε δω λίγο. Είσαι μάστορας όμως, Καλός είσαι. Τώρα εδώ για πες μας, τι λύνεις. Α, και τι θα βγει με αυτό. Τι θα βγει. Μια μαντάρ μαγικό. Μια χοντρή. Έχεις θέμα με τις χοντρές. Δηλαδή το λες ότι έχεις θέμα. Γιατί ρε φίλε. Δεν θέλω το άλλο και άσε με τώρα με τις χοντρές. Το είναι. Τι πούς αυτές τις κόντρες. Πρέπει να βγει και δεν μπορείς να σου πω που πρέπει. Και όλα αυτά για ένα φίλτρο. Το οποίο ρε φίλε πρέπει να ήταν πανεύκολο γιατί πρέπει να το βγάζεις να το καθαρίζεις. Εγώ να το κάνουμε και στο δικό σου. Πώς το κόβεις. Εγώ λέω φίλε να μου δώσεις τα πλαστικά, τα μπροστά. Τα μπροστά πλαστικά λέω να μου τα δώσεις και να τα βάλω στο δικό μου. Και εσύ να βάλεις τα μαύρα. Να το κάνουμε λίγο έτσι. Διχρωμία. Τι λες. Δεν θα ήταν ωραίο εδώ ρε φίλε με μαύρο. Και αυτό να μπει εκεί. Θέλει και αυτό το πλαστικό εδώ, να το... Όχι, δεν χρειάζεται. Γιατί? Και μιας και έχουμε βρεθεί σε αυτή την κατάσταση σκηνό έτσι όλο λιμένο, θα βάλουμε και το σταμπιλάιζεράκι εδώ πέρα μπροστά, ξέρεις. Γιατί μπορούμε να κάνουμε τα άλλα, Έτσι. να δέσουμε τα άλλα. Το θέμα είναι πώς θα δέσουμε όλο το μηχανάκι τώρα. Καλά το λύσαμε τώρα, το θέμα είναι πώς. Πάρ' το. Λιμένο όλο. Για κόντρες θα το πάμε έτσι. Λίστο. Βλέπω και δυσκολεύεσαι λίγο εκεί και δεν μ' αρέσει. Ζορίζεσαι λίγο και βλέπω να μου γρατζουνάς και το μηχανάκι. Και στο λόγο μου θα πάω να σου πάρω το δικό σου. Σου δίνω το λόγο μου. Εγώ εδώ ξέρεις το τιμονάκι. Λασκάρω. Το βάλεις έτσι. Τράβα λίγο το τέτοιο. Ποιο? Τράβα το πιο προς τα εκεί. Να το έχουμε περίπου στη μέση. Τι είπες. Πήγε το στεμπιλάιζεράκι. Κάτσε να δούμε θα λειτουργήσει. Ή θα φύγω ευθεία. Ωπα ρε, θέλεις φίξουμε η βίδα αυτή. Ή παίζει έτσι. Όχι έτσι παίζει ρε. Νομίζω να πρέπει Έτσι να παίζει. παίζει τόσο πολύ. Είναι το τέτοιο ρε. Έχει ένα τέτοιο μέσα εκεί. Τώρα βρισκόμαστε στη διαδικασία που σφίγγουμε. Ο Αντώνης δηλαδή. Για σε δω λίγο σφιχτή. Για πατήσου λίγο. Η μία πλευρά τελείωσε. Έγινε πάλι μηχανάκι. Και τώρα μας μένει από εδώ. Όπως είπαμε ξανά, βάλαμε το stabilizer. Εδώ. Και είμαστε σχεδόν έτοιμοι για... Τα κλειδιά που είναι.
Ω, πάρ' το να. Πάρ' το να πίσω. Ω, πέφτει. Λες να το έχουμε σε βίντεο που πέφτει. Για, κάνουμε το check.